Ισόπαλο με σκορ 1-1 ήρθε το μεγάλο τοπικό ντέρμπι ανάμεσα στην Δόξα Δράμας και τον ΑΟ Καβάλα στο γήπεδο της Δράμας στο πλαίσιο της δεύτερης αγωνιστικής της ΓΑΜΑ εθνικής κατηγορίας του ΑΛΦΑ ομίλου. Αρχικά προηγήθηκε η ομάδα της Δόξας μετά από σουτ του Περσίδη, ενώ στη συνέχεια ισοφάρισαν οι αργοναύτες με όμορφη ατομική ενέργεια του Καζαντζίδη, ο οποίος έχει αγωνιστεί και με τις φανέλες των δύο ομάδων στο παρελθόν. Εντάξει, νομίζω ήταν ένα πραγματικό ντέρμπι. Τα είχε όλα, είχε φάσεις, δοκάρια, χαμένες ευκαιρίες. Δύο γκολ. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με τους ποδοσφαιριστές μου. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο που μπορούσαμε να παίξουμε ποδόσφαιρο, νομίζω ότι βάλαμε την μπάλα κάτω και δημιουργήσαμε ευκαιρίες, δημιουργήσαμε προβλήματα. Ωστόσο, την ήττα με σκορ 1-3 γνώρισε παράλληλα στο Βερούλιο στάδιο ο Βίρονας Καβάλας από τον Παθρακικό. Η ομάδα της Ροδόπης προηγήθηκε νωρίς στο παιχνίδι, μόλις το 25 με γκολ του Βάσκου και να έρθει και το δεύτερο γκολ του Χαλίλ πριν την ανάπαυλα. Ο Βίρονας Καβάλας μπορεί να ισοφάρισε με τον γκολ του Δερμιτζάκη στο 52, όμως το δεύτερο προσωπικό γκολ του Βάσκου στο 79 έφερε την πολύτιμη νίκη. Σήμερα η ομάδα έχασε, δεν πειράζει, εμείς είμαστε μια καινούργια ομάδα σε αυτή την κατηγορία. Ο αγώνας μας συνεχίζεται, έχουμε ένα ολόκληρο πρωτάθλημα μπροστά μας. Ευελπιστούμε στα επόμενα παιχνίδια να είμαστε καλύτεροι και να έχουμε επιτυχίες. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον κόσμο σήμερα που ήρθε παρόλο τη βροχή. Υποστήριξε την ομάδα, υποστήριξε την προσπάθεια των παιδιών και πάλι να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Συνεχίζουμε. Συγχαρητήρια σε όλους και στους 22 ποδοσφαιριστές που παίξανε σήμερα μπάλα, γιατί έβρεχε κιόλας και προχωράμε μπροστά. Συνολικά τα αποτελέσματα του Α' ομίλου έχουν ως εξής: Δόξα Δράμας ΑΟ Καβάλα 1-1, Φυρώνας Καβάλας Παθρακικός 1-3, Αγροτικός Αστέρας Καμπανιακός 0-1, Απόλλων Παραλιμνίου Άρης Αβάτου 3-1, Ορφέας Ξάνθης Μέγας Αλέξανδρος Ορφανίου 4-0, Αλεξανδρούπολη Θερμαϊκός 0-1 και Νέσος Χρυσούπολης Πανδραμαϊκός 1-4.